Καλό μεσημέρι φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκπομπή. Σε λίγο θα γνωρίσουμε τόσο τον ίδιο όσο και τη δουλειά του, τον συγγραφέα Δημήτρη Αλεξόπουλο, ο οποίος έχει βραβευτεί πρόσφατα και από την Πανελλήνια Ένωση Λογοτεχνών. Θα μας μιλήσει λοιπόν για τη δουλειά αλλά και για τα βιβλία του. Θα κάνουμε αρχή όμως με ένα εικαστικό θέμα. Performing on Paper είναι ο τίτλος της δουλειάς της Δήμητρας Κόκκινου, η οποία παρουσιάστηκε και πρόσφατα στο Μουσείο Λουκίας και Μιχαλάκη Ζαμπέλα στη Λευκοσία. Ο τίτλος της έκθεσης ονομάζεται Performing on Paper και παρουσιάζεται στο Μουσείο Τεχνών Λουκίας και Μιχαλάκη Ζαμπέλα. Ο θεατής έχει την ευκαιρία να δει εξ ολοκλήρου έργα από χαρτί, τα οποία μπορούμε να πούμε ότι έχουν γίνει από ανακύκλωση. Η ιδέα αρχικά μπορώ να πω ότι ήταν το αγαπημένο μου υλικό, το χαρτί. Δεν ξεκίνησε εχθές. Από όπου και αν επέρασα, το χαρτί ήταν εξ ολοκλήρου το υλικό το οποίο πάντα επέστρεφα. Δηλαδή παίρνεις χαρτί που κάτω από πολλές συνθήκες θα κατέληγε στα σκουπίδια για να το κάνεις τέχνη. Ακριβώς, για παράδειγμα καταστραμμένα βιβλία. Πολλοί δεν τα υπολογίζουν ή μπορεί να τα πετάξουν. Η περισυλλογή τους, διότι πιστεύω ότι πρέπει να αναβιώνουν. Έχουν δημιουργηθεί έργα ή ακόμα παλιά περιοδικά, παλιοί χάρτες. Είναι αντικείμενα ή πράγματα τα οποία βρίσκουμε στην καθημερινότητά μας και πολύ συχνά τα προσπερνούμε. Η έκθεση χωρίζεται σε κάποιες ενότητες. Χωρίζεται σε 4 ενότητες. Η πρώτη είναι τα origami for things, τα οποία έχει να κάνει με τεχνική καθαρά origami. Η δεύτερη ενότητα έχει να κάνει με τα cutouts, τα οποία ονομάζεται butterfly series, και έχει να κάνει με ανακυκλώσιμο χαρτί, τα οποία έχουν σχεδιαστεί πεταλούδες και έχουν κοπεί στο χέρι και έχουν πάρει τη φόρμα τους. Μετά από έρευνα από πεταλούδες, τις οποίες ακόμα μπορούμε να πούμε ότι έχουν εξαφανιστεί. Η τρίτη ενότητα είναι τα birds, τα οποία είναι τα cutouts, τεχνική cutouts. Από το χάρτη έχει
πάρει το χαρτί και έχω αφαιρέσει χαρτί για να γίνεται αυτό το παιχνίδι το σκιό. Και η τελευταία ενότητα είναι το Into the Woods, το οποίο από καταστραμμένες εικόνες έχει κατασκευαστεί ένα puzzle και έχει ολοκληρωθεί αυτό που έχετε δει. Είναι εδώ μαζί μου λοιπόν ο Δημήτρης ο Αλεξόπουλος. Δημήτρη μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Είσαι πολυγραφότατος, αν και λίγα έχουν εκδοθεί, ωστόσο υπάρχει πολύ έργο το οποίο κυκλοφόρησες και ανέκδοτα, ναι. Βιβλία ανέκδοτα. Είσαι μισός Ελλαδίτης, μισός Κύπριος από τη Λάρνακα. Ναι. Και μένεις στη Λάρνακα τώρα πόσο καιρό? Από το 2007, μόνιμος κάτοικος Λάρνακας, εκτός από μία απόπειρα που έκανα 2 χρόνια να γυρίσω πάλι Ελλάδα. Ωστόσο, ποια περίοδο αποφάσισες να πας πίσω? Το 2009 περίπου ήταν η περίοδος που αποφασίσει. Και αποφάσισες τελικά ότι η Λάρνακα είναι καλύτερη ή την προτιμούσες? Ναι, την προτιμώ, μου αρέσει η Λάρνακα. Ναι, σαν πόλη, και πιστεύω έχει πολλές προοπτικές και ευκαιρίες. Ότι έχει προοπτικές, ναι. Έχει. Τώρα για τις ευκαιρίες, μακάρι να δοθούν σε κάθε πόλη ανάλογες ευκαιρίες. Ναι. Και δεν είναι μόνο να δοθούν οι ευκαιρίες, είναι να αξιοποιηθούν και σωστά. Από το ίδιο τον πυρήνα της κάθε πόλης. Εσύ λοιπόν γράφεις μυθιστορήματα, γράφεις δοκίμια, γράφεις κοινωνικού περιεχομένου, κοινωνικοπολιτικού, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω. Τα 2 έργα που έχω εκδώσει, το Πορτρέτο της Εύας και το Δωμάτιο 104, είναι μυθιστορήματα. Να ξεκινήσουμε τότε από αυτά. Ναι. Ήταν το Πορτρέτο της Εύας το πρώτο σου συγγραφικό έργο? Η πρώτη συγγραφική απόπειρα, ναι, για έκδοση, το Πορτρέτο της Εύας. Το οποίο εκδόθηκε... Από τις εκδόσεις Πάργα. Ναι, από τις εκδόσεις Πάργα, σωστά. Έχω διαβάσει κριτικές στο διαδίκτυο για το Πορτρέτο της Εύας και πρέπει να ομολογήσω ότι διάβασα πολύ εντυπωσιακά πράγματα. Μιλάνε όλοι για ένα ανατρεπτικό τέλος, ένα απρόσμενο τέλος. Φυσικά αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορούμε να το αναφέρουμε, εφόσον είναι και ίσως το πιο σημαντικό κομμάτι που έχει κερδίσει τις εντυπώσεις στο βιβλίο. Αλλά έχω διαβάσει κριτικές και από Ελλαδίτες, δηλαδή έχει φτάσει στην Ελλάδα το βιβλίο. Ναι, έχει κυκλοφορήσει σε περιορισμένο αριθμό αντιτύπων και στην Ελλάδα, στην Κύπρο φυσικά, και οι κριτικές ήταν ενθαρρυντικές, αγαπήθηκε πολύ από το κοινό. Και λόγω αυτού που είπατε μόλις, της απροσδόκητης έκβασης που παίρνει. Το φινάλε δηλαδή είναι καθοριστικό και ευνίδιο. Είναι εύκολο τώρα για κάποιον άνθρωπο που επιλέγει την Κύπρο να εκδώσει το βιβλίο του και πρέπει τώρα να υπάρξει μια διανομή κάτω από τις συνθήκες τις συγκεκριμένες, τις τρέχουσες συνθήκες που υπάρχουν και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, και θέλει να βγάλει τέλος πάντων το βιβλίο του προς τα έξω, ξεκινώντας από το ελληνόφωνο κοινό που είναι οι γειτονές μας στην Ελλάδα. Είναι αρκετά δύσκολο. Αρκετά δύσκολο και στην Ελλάδα και στην Κύπρο ισχύει το ίδιο. Στην Κύπρο παραπάνω. Είναι πολύ περιορισμένος ο χώρος και όλοι οι νέοι συγγραφείς φαντάζομαι το έχουν αντιμετωπίσει αυτό, ότι περιορίζονται σε ένα κοινό που είναι δύσκολο για τους εκδοτικούς οίκους να το προωθήσουν εκτός κυπριακής αγοράς, να πάει στην ελληνική αγορά για παράδειγμα. Είναι αρκετά δύσκολο, ωστόσο προσπαθούμε όλοι, και οι συγγραφείς και οι εκδοτικοί οίκοι. Πες μας λίγο την ιστορία τώρα αυτού του βιβλίου, το Πορτρέτο της Εύας. Το Πορτρέτο της Εύας αναφέρεται στον Μπάρι, στον Ζακ και την Εύα. Μια ιστορία ερωτική. Διαδραματίζεται σε διάφορες πόλεις. Μ' αρέσει να ταξιδεύω τους πρωταγωνιστές. Παρίσι, Βενετία. Ο έρωτας τους είναι... μετακινούμενος. Ναι. Γεμάτος πάθος, ίντριγκες. Αν και
πρωταγωνιστής, ο Ζακ, είναι πολύ μεγαλύτερος από την Εύα σε ηλικία. Ωστόσο η πλοκή που παίρνει όλο το έργο στην πορεία ευνηδιάζει τον αναγνώστη με σκοπό, ας πούμε, αυτό έγινε και εμένα, με σκοπό να μην δώσω ακριβώς το στίγμα του ερωτισμού και της κατάληξης. Έτσι στο τέλος, οι τελευταίες σελίδες, οι τελευταίες 20 σελίδες ανατρέπουν τα πάντα. Είναι ανατρεπτική έκβαση, ναι. Αυτό για το πορτρέτο της Εύας που πόσο καιρό έχει που κυκλοφόρησε? Από το 2013. Από το 2013 κάνει τη δική του πορεία. Σε αυτά τα 2 χρόνια όμως που πέρασαν, εσύ έχεις γράψει και άλλα πράγματα. Βάζω εδώ το πορτρέτο της Εύας για να πάρω το τελευταίο που πρόσφατα έγινε και η παρουσίασή του, δωμάτιο 104. Μόλις χθες. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ναι. Φρέσκο λοιπόν. Φρέσκο. Και αυτό στο Παρίσι, έχεις ένα θέμα με το Παρίσι, αυτό το Παρίσι μ' αρέσει, ναι, ίσως και υποσυνείδητα να βγαίνει στη γραφή μου, ναι, στα δύο μυθιστορήματα αυτά, λόγω και του ερωτισμού, ας πούμε, και του ρομαντικού περιεχομένου, αναφύεται αυτή η πλευρά. Εδώ είναι ο Πάρης. Εδώ είναι ο Πάρης, λοιπόν. Είναι ο Πάρης και η Μαρίνα, οι οποίοι ερωτεύονται στη Σαντορίνη. Η ζωή τους οδηγεί στο Παρίσι με κάποιες ανατροπές. Ωστόσο ένα μυστικό καλά κρυμμένο αλλάζει τη ρότα της ζωής τους και την πορεία των δύο νέων. Ο έρωτας δεν είναι έτσι όπως τον ξέρουμε πάντα. Έχει και την καλή πλευρά και την αρνητική, ας πούμε, πλευρά. Δεν είναι πάντα ο εφραντικός, ο ωραίος, ο πανόριος ο έρωτας. Ωστόσο δείχνω και άλλη μια πλευρά του μυστηρίου στο βιβλίο αυτό. Υπάρχει έγκλημα μέσα στο βιβλίο, υπάρχουν υποψίες και το τέλος φυσικά είναι επίσης ανατρεπτικό. Επίσης, ναι, απρόσμενο. Σ' αρέσει να κάνεις τις ανατροπές? Μ' αρέσει να μην κυλάει κάτι ομαλά, ναι. Μ' αρέσει να μην κυλάει ομαλά κάτι και το συγκεκριμένο βιβλίο πιστεύω έχει πολλές ανατροπές μέσα, συνεχείς εναλλαγές που κρατάνε τον αναγνώστη σε μια επαφή. Αυτό από το Ανώνυμο, εκδόσεις Ανώνυμο. Πάλι στην Κύπρο? Ναι, είναι εκδοτικός οίκος που εδρεύει στη Λάρνακα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος, συνεργαστήκαμε άψογα. Και ετοιμάζεται λοιπόν να πάρει τη δική του πορεία και να κάνει το δικό του ταξίδι και το δωμάτιο 104. Γιατί δωμάτιο 104, μπορούμε να το πούμε, ή είναι μέσα στα μεγάλα μυστικά του βιβλίου? Το δωμάτιο μόνο, χωρίς το 104 τον αριθμό, δεν μπορούμε να αναφέρουμε παραπάνω. Υπάρχει μέσα στο βιβλίο συγκεκριμένο νόημα. Το 104 τυχαίο. Τυχαίο. Πού τα βρίσκουμε τα βιβλία? Τα βιβλία στα περισσότερα βιβλιοπωλεία και από τον εκδοτικό οίκο Ανώνυμο, που μπορεί καθένας να τα προμηθευτεί απευθείας. Υπάρχει κάποια ιστοσελίδα στο διαδίκτυο που μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί σου και να τα παραγγείλουν για να μην ψάχνουν στα βιβλιοπωλεία? anonymopublishings.com. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα και σε αυτό που έχει βραβευτεί, γιατί είναι πολύ μεγάλη διάκριση. Μιλάμε για βραβείο από την Πανελλήνια Ένωση Λογοτεχνών. Για το ανέκδοτο βιβλίο. Ανέκδοτο βιβλίο το συγκεκριμένο. Προς το παρόν ανέκδοτο, γιατί μετά τη βράβευση σίγουρα θα εκδοθεί. Θα εκδοθεί σίγουρα. Ήδη έχω συμφωνία με έναν εκδοτικό οίκο στην Αθήνα. Το βιβλίο αυτό πραγματεύεται λοιπόν εσωτερικές συγκρούσεις κοινωνικές μέσα από μια φιλοσοφική αναζήτηση του πρωταγωνιστή. Ο διάλογος του μονολόγου. Ο διάλογος του μονολόγου. Είναι ο τίτλος του βιβλίου. Είναι ο τίτλος και λογοπαίγνιο, το οποίο στην πορεία το ανακαλύπτει και ο αναγνώστης ότι είναι όντως έτσι, ο διάλογος του μονολόγου. Φιλοσοφικές αναζητήσεις, πάρα πολλές συγκρούσεις ψυχολογικές του εσωτερικού του κόσμου. Μέσα από υπάρχει κάποιος πρωταγωνιστής? Ναι, υπάρχει ένας πρωταγωνιστής, δεν μπορώ να αποκαλύψω το όνομά του, γιατί είναι σημείο της πλοκής. Μάλιστα. Ο οποίος θέλει την απομόνωση, αναζητά την απομόνωση. Πάει σε ένα μέρος απόμακρο, απόκοσμο, απαρνείται τα εγκόσμια και μένει μόνος του, όπου εκεί κάθε βράδυ, την ίδια ώρα, τον συναντά ένας φίλος του. Ένας φίλος του και αρχίζει μια συζήτηση μεταξύ τους, ένας διάλογος λοιπόν. Αυτός ο διάλογος αναδύει πάρα πολλές πτυχές της ανθρώπινης ύπαρξης, πολλών των ανθρώπων. Όλοι οι άνθρωποι έχουν σκεφτεί αυτά που γράφει μέσα το βιβλίο, είτε λίγο είτε πολύ. Έτσι, πολύ θεατρικό όμως ακούγεται αυτό. Ναι, το σκέφτηκες θα μπορούσε, θα μπορούσε, ναι. Γενικά τα έργα μου έχουν χαρακτηριστεί ότι
προκαλώ έντονες εικόνες μέσα από τη γραφή. Θα μπορούσαν να γίνουν και σενάρια. Θα μπορούσαν, ναι, θα μπορούσαν. Έτσι έχω ακούσει ότι θα μπορούσαν να γίνουν και σενάρια. Να το σκεφτείς, γιατί εσύ θα πρέπει να κάνεις τη διασκευή. Ναι. Κυρίως, ναι, τουλάχιστον να την επιμεληθείς ναι. την διασκευή. Αυτός ο διάλογος του μονολόγου θα εκδοθεί από ποιους και αν ξέρουμε πότε? Ακόμα δεν έχει αποφασιστεί. Συζητιέται με τις εκδόσεις Χάρη Πάτση στην Αθήνα, που έχω μιλήσει με εκπρόσωπό τους από την Αθήνα, και αναμένεται το 2016. Αν όλα πάνε καλά φυσικά. Θα κυκλοφορήσει πρώτα στην Ελλάδα. Θα κυκλοφορήσει στην Αθήνα, ναι, και στην Ελλάδα γενικότερα, και θα έρθει φυσικά και στην Κύπρο. Πολύ ωραία. Ξεκίνησες από την Κύπρο, πήγαν τα βιβλία στην Ελλάδα, τώρα ξεκινάς αντίστροφα. Τιμάς και τις δύο πλευρές της καταγωγής σου. Και τις δύο πλευρές της καταγωγής σου. Έγραφες από 12 χρονών. Από 12 χρονών. Σε μια παλαιά γραφομηχανή του παππού μου. Το πρώτο μου μυθιστόρημα τότε, ας πούμε. Ναι, ήμουνα μικρός. Έβλεπες κάποιον να το κάνει? Όχι. Η γραφομηχανή υπήρχε, την είχε ο παππούς σου. Την είχε ο παππούς μου, ναι. Αν τη χρειαζόταν κάποια στιγμή. Σωστά. Την πήρα εγώ λοιπόν, την τοποθέτησα σε ένα παλιό γραφείο ξύλινο και άρχισα και έγραφα το πρώτο μου μυθιστόρημα. Μάλιστα τότε θυμάμαι. Από αυτές που μπαίνει και το χαρτί και έκανες βίδωνες. Ναι. Και από αυτές που δεν είχαν delete η αποθήκευση, οπότε με το πρώτο λάθος σκίζεται η σελίδα. Και ξανά από την αρχή. Ναι, θυμάμαι έντονα τις στιγμές. Θυμάσαι τι έγραψες? Είχα γράψει, ναι, μυστηρίου. Περισσότερο μυστηρίου και ένα κοινωνικό. Ακόμη? Το έχω ακόμη, ναι. Ορισμένες σελίδες διασώθηκαν. Από τι? Από τα μετακομίσεις, χρόνια. Ναι. Το έχω ακόμα όμως, το έχω φυλάξει. Μυστήριο. Άρα από τότε σε ιντρίκαρε. Μυστήριο και κοινωνικό. Είχα γράψει και κοινωνικό τότε, παρόλο την ηλικία μου, είχα γράψει και κοινωνικού περιεχομένου. Από 12 χρονών. Πολυγραφότατος, γιατί γράφει συνεχώς. Γιατί τώρα, γιατί το 2013 έρχεται η στιγμή? Φυσικά είσαι ένας νέος άνθρωπος, ένα νέο παιδί, έχεις όλα τα χρόνια μπροστά σου να εκδώσεις και μακάρι να εκδώσεις όσα περισσότερα μπορείς. Όμως πέρασε τώρα, εντάξει, 12 χρόνων, ήσουν ένα μικρό παιδάκι, έγραφες όμως, το τόλμησες τώρα. Έχεις αυτή την ανασφάλεια που έχουν πολλοί συγγραφείς, ότι δεν είναι ανέτοιμοι μάλλον να δεχτούν την κριτική από το ευρύ κοινό? Όχι, δεν το φοβήθηκα αυτό. Δεν το φοβήθηκα. Τι φοβήθηκες? Μεσολάβησα αρκετό διάστημα, είναι η αλήθεια. Απλά δεν ήμουν σίγουρος, όχι λόγω κριτικών, ας πούμε, που θα λάμβανα από τους αναγνώστες ή από κριτικούς, βιβλιοκριτικούς. Για μένα τον ίδιο. Ήθελα αυτό που θα γράψω να είναι κάτι αξιοπρεπές και αξιόλογο. Έτσι, μόλις τελείωσε το πορτρέτο της Εύας, μεσολάβησαν αρκετά χρόνια βέβαια, έγραφα κείμενα κοινωνικά, φιλοσοφικά, ας το πούμε, ανά καιρούς, αλλά ποτέ δεν είχα αποφασίσει να εκδώσω κάποιο έργο μου. Με το πορτρέτο της Εύας, μόλις έκλεισα και την τελευταία σελίδα, είπα θα το στείλω σε εκδοτικό οίκο. Και έτσι και έγινε. Μου απάντησαν από τις εκδόσεις Πάργα, θετικά. Καλό έργα παρά ποτέ. Σωστά. Ένα βιβλίο, τι είναι, δοκίμιο, που θέλω πολύ να διαβάσω. B for Βλάκας, το λέω αγγλικά, παρόλο που είναι γραμμένο Β. Ναι, το V for Βλάκας. Ναι. Αυτό είναι σε εξέλιξη, είναι σε στάδιο Για πες μου, γιατί έτσι με ενδιαφέρει λίγο το σκεπτικό πάνω σε ο τίτλος. Ο τίτλος είναι. Ελκύει. Ελκύει, είναι η αλήθεια τους αναγνώστες. Το V for Βλάκας είναι ένας οδηγός αφύπνισης, θα έλεγα. Ένας οδηγός κοινωνικού περιεχομένου που απευθύνεται από πρώτο πρόσωπο στον αναγνώστη, σαν να τον έχει ενώπιος ενωπίο, face to face. Του μιλάει για την κοινωνία, για την αδικία, για τη θρησκεία, για την πολιτική, για τον πλούτο, αλλά όχι έτσι όπως τα ξέρουμε. Με μια άλλη πτυχή, κρυφή, που όλοι μέσα μας γνωρίζουμε, αλλά δεν θέλουμε να την αποδεχτούμε. Παράδειγμα, για έναν πλούσιο επέτη. Πλούσιο σε χρήματα, επέτη στην καρδιά. Και έχει διάφορα λογοπαίγνια, χρησιμοποιώ σκληρή γλώσσα μέσα, προκαλώ τον αναγνώστη, ούτως ώστε να μπορέσει να συνειδητοποιήσει την αλήθεια. Και πολλές φορές ταυτίστηκα δηλαδή πάρα πολύ με το βιβλίο αυτό. Θύμωσα, νευρίασα. Αυτό ξεκίνησε να γράφεται δεδομένων των συνθήκων που έπαιξε ρόλο, διανύουμε, ναι, έπαιξε ρόλο. Ή ξεκίνησες από πριν?
Το κοινωνικό που σας ανέφερα προηγουμένως, που έγραψα από μικρή ηλικία, πολύ μικρή ηλικία, είχε στοιχεία της τότε εποχής. Αλλά πιστεύω πάντοτε ήταν μέσα στο μυαλό μου αυτό το είδος έργων, ας πούμε. Είναι ένα στοχαστικό δοκίμιο, θα μπορούσα να το πω. Και έπαιξε ρόλο και η εποχή, σίγουρα. Υποσυνείδητα ή συνειδητά, έπαιξε ρόλο στο να γράψω αυτά όλα τα πράγματα. Και αυτό αναμένεται να ολοκληρωθεί ή είναι άγνωστο? Αυτό ναι. Το συγκεκριμένο... Είσαι σε καλό σημείο? Ναι, πλησιάζω προς το φινάλε, ας πούμε, ναι. Δεν ξέρω πώς μπορεί να έχει φινάλε ένα τέτοιο βιβλίο, με την έννοια ότι αυτά που περιγράφει είναι διαχρονικά φαινόμενα. Ναι. Είναι προβληματισμοί που δεν ξέρω αν ποτέ θα σταματήσουν να μας απασχολούν. Γι' αυτό το ονομάζω και οδηγό αφυπνήσεως, ας πούμε. Ίσως κάποιους καταφέρουν να τους βάλω το μικρόβιο, σε εισαγωγικά, έτσι ώστε να σκέφτονται πριν κάνουν κάποιες κινήσεις που δεν είναι ορθές ή που παραπέμπουν, ας πούμε, σε λεμαργία, να το πω έτσι. Σε λάθος προσανατολισμούς. Ναι, σε λάθος προσανατολισμούς, ναι. Και τελειώνει πάντως με τη φράση βλάξ, με τη λέξη βλάξ, οπότε... Οπότε και αυτό από τον Δημήτρη τον Αλεξόπουλο. Περιμένουμε λοιπόν το πορτρέτο της Εύας και το δωμάτιο 104 ήδη κυκλοφορούν στα βιβλιοπωλεία, αλλά μπορούν να τα προμηθευτούν και από τους εκδοτικούς οίκους μέσω διαδικτύου. Μέσω διαδικτύου, μάλιστα. Τα δύο βιβλία. Ανώνυμο. Από το Ανώνυμο και το Πάργα αντίστοιχα για το πορτρέτο της Εύας. Αναμένουμε μέσα στο 16, ανακεφαλαιώνω τώρα έτσι για να ενημερωθούμε ξανά. Αναμένουμε στο 16 μου είπες να εκδοθεί και ο διάλογος του μονολόγου που έχει βραβευτεί από την Πανελλήνια Ένωση Λογοτεχνών και Θεού θέλοντος σύντομα αναμένουμε και το B for Βλάκας. Δημήτρη μου, θέλω πάρα πολύ να σε ευχαριστήσω που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλά να συνεχίσεις να περνάς εκεί στη Λάρνακα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Και να συνεχίσεις να γράφεις φυσικά, δεν νομίζω να σταματήσεις ποτέ. Δεν θα σταματήσω, δεν μπορώ να σταματήσω. Καμιά φορά είναι ευχή και κατάρα αυτό που εγώ... Ναι, το καταλαβαίνω με ποια έννοια το λέτε, αλλά δεν μπορώ να μην γράφω, πολύ απλά. Και πολύ καλά κάνεις. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Δημήτρη μου, να είσαι καλά. Να είσαι πάντα καλά. Ευχαριστώ. Και πάμε να κλείσουμε με θέατρο. Το έργο Nerium Park ανεβάζει το θέατρο Διόνυσος σε σκηνοθεσία Λέανδρου Ταλιώτη. Τους ρόλους ερμηνεύουν η Μαρίνα Αργυρίδου και ο Γιώργος Αναγιωτός και οι παραστάσεις κάθε Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, 8:30 το βράδυ. Κάποιος μας κοίταζε. Τι? Εκεί, σε εκείνο το παράθυρο ένας άντρας. Όταν κατάλαβε πως τον είδα, έσβησε το φως. Μπορεί. Όχι, ήταν εκεί μας κοίταζε. Στο διαμέρισμα που έδειξα. Όχι, σε εκείνο. Εκείνο δεν είναι αυτό που έδειξα. Όχι, γι' αυτό σου λέω. Πώς μπορεί να έχει φως? Μπορεί να σου φάνηκε. Όχι, είμαι σίγουρη. Είδα φως, σου λέω. Η αντανάκλαση από τα φώτα του δρόμου. Όχι, σου λέω. Ίσως. Ίσως τι. Σκηνοθετής για το θέατρο Διόνυσος. Ποιο έργο ανεβάζετε? Ανεβάζουμε το έργο Nerium Park του Ζωζέπ Μαρία Μυρό. Ένα έργο το οποίο γράφτηκε το 2013, σκηνοθετήθηκε από τον ίδιο τον Μυρό και έγινε η πρόταση από το θέατρο Διόνυσος για να σκηνοθετήσω αυτή την παράσταση. Το νερό τέτοια ώρα είναι φανταστικό. Τρόμαξες. Τι? Η πόρτα ήταν ανοιχτή. Α, μάλλον θα... Έχει σταγόνες αίμα στο πάτωμα. Ναι. Έρχομαι, βρίσκω την πόρτα ανοιχτή και αίματα στο πάτωμα. Μην ταράζεσαι. Δεν ταράζομαι. Μόνο... Υπάρχει εξήγηση. Υπάρχει, για πες μου. Ήμασταν στην πισίνα με το Σέρζι. Το Σέρζι. Δεν ξέρω πώς βγάζουν ήσυχοι και άρχισε να του τρέχει εδώ. Δεν είχε κάτι να βάλει εκεί και του είπα να ανέβει να το κοιτάξει εδώ. Ανέβηκε μόνος του. Ναι. Δεν ανέβηκες μαζί του. Όχι. Του έδωσα τα κλειδιά. Η υπόθεση του έργου. Έδωσες τα κλειδιά. Έχουμε ένα νεαρό ζευγάρι, ο Ζεράρ και η Μάρτα, γύρω στα 30, όπου ζουν μαζί ήδη 9 χρόνια και αποφασίζουν να μετακομίσουν σε ένα πολυτελές διαμέρισμα, σε ένα οικισμό, στον οικισμό Nerium Park.
Ο Ζεράρ χάνει τη δουλειά του, η Μάρτα παίρνει προαγωγή και αυτό το πράγμα έρχεται να δημιουργήσει ένα πρόβλημα στις σχέσεις των δύο. Και αρχίζουν και οι δύο να φαντάζονται κάποιον ξένο εισβολέα, ο οποίος νιώθουν ότι τους παρακολουθεί ή ότι κινδυνεύει η ζωή τους από αυτόν τον άνθρωπο. Τη μεν Μάρτα, αυτό την οδηγεί στο να θέλει να φύγει από την περιοχή αυτή που επέλεξαν να μείνουν. Ο δε Ζεράρ επιμένει να θέλει να μείνει και όλο αυτό κάπου οδηγεί. Είσαι εκτεθειμένη. Όχι, δεν είναι αυτό. Εγώ πάντως είμαι. Εγώ πράγματι είμαι εδώ. Ότι δεν είσαι εδώ. Ότι δεν έρχεσαι μαζί μου στο γιατρό. Ότι φτάνω στο σπίτι και νιώθω ότι ζω σε σπίτι φοιτητών και ποτέ δεν ξέρω τι θα βρω στο ψυγείο ή μάλλον αν θα βρω και κάτι. Αν δεν είχα φέρει φαγητό, τι θα τρώγαμε. Το ξέχασα. Θα πάω αύριο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έκανες και δεν μπόρεσες να πας. Θα πάω. Επίσης είπες πως θα καθάριζες τις πικροδάφνες από τον κήπο και την είσοδο. Στο τέλος θα βγουν μέσα στο σπίτι. Και αυτό θα το κάνω, αφού στο είπα. Δεν σε πιστεύω πια. Nerium Park, ο τίτλος του έργου, να τον εξηγήσουμε. Nerium σημαίνει πικροδάφνη. Είναι το φυτό πικροδάφνη. Ο επιστημονικός όρος είναι ενδιαφέρον γιατί ονομάζεται ολέανδρον και στην ουσία είναι το πάρκο με τις πικροδάφνες. Ο συγγραφέας, δίνοντας αυτόν τον τίτλο, θέλει να τονίσει την ενός χώρου όταν μεγαλώνουν οι πικροδάφνες και εισβάλλουν συνέχεια στο σπίτι σαν να το περιτριγυρίζουν, σαν να το τρώνε. Και αυτό έδωσε αυτό τον τίτλο και είναι ενδιαφέρον. Δηλαδή η μετακόμιση ενός ζευγαριού σε ένα χώρο όπου οι πικροδάφνες στο τέλος θα τους φάνε. Είναι ένα έργο που μιλάει για το σήμερα. Είναι το σήμερα. Κατανοώντας τι μπορεί να σημαίνει αυτή η οικονομική κρίση, όχι από την έννοια της οικονομίας, αλλά από την κρίση των σχέσεων, των ανθρωπίνων σχέσεων, οι οποίες τα τελευταία χρόνια στηρίχτηκαν στο χρήμα, στην ύλη, και όταν έρχεται η στιγμή να μην υπάρχει αυτή η ύλη, απογυμνώνονται οι άνθρωποι και φαίνεται ποια είναι η πραγματική τους σχέση, η πραγματική τους επαφή μεταξύ τους. Μπορώ να μάθω τι είναι. Τι συμβαίνει? Αυτό θέλω και εγώ να μου πεις, τι συμβαίνει. Ηρέμησε. Η πόρτα ήταν ανοιχτή. Είχα βγει να... Φεύγεις, θα αφήνεις την Θα γύριζα αμέσως. Θα γύριζες από πού? Κάνε ψύχα. Άστο! Πας και φύγει αυτή με μετά. Τι όλα αυτά να πετάξω σε μια σακούλα. Μου ήρθε να... Είσαι καλά? Όλες αυτές οι κούτες. Το στόμα του σκοτώνω. Συγγνώμη. Η μουσική. Η μουσική. Έπαιζε στην αποσόν. Ηρέμησε. Τρόμαξα. Γιατί? Εσύ γιατί λες? Σκηνοθετικά είναι καθαρά η γραμμή του ψυχολογικού θεάτρου. Και προσπάθησα να κατανοήσω ακριβώς, και μέσα από το έργο φαίνεται όλο αυτό το παιχνίδι με τα χαρτόκουτα, την έννοια του ανθρώπου ότι περιτριγυρίζεται στη συνέχεια παντού από ύλη. Ήθελα να δείξω ακριβώς αυτά που πετάμε είναι αυτά που χρησιμοποιούμε για να ζήσουμε. Σκέφτηκα ότι θα μπορούσαμε να πουλήσουμε το σπίτι. Το πουλήσουμε. Να γυρίσουμε στην πόλη. Τι είναι αυτά που λες? Να είμαστε πάλι κοντά σε όλα, να έχουμε ανθρώπους γύρω μας. Όλο αυτό το διάστημα δεν πούλησαν ούτε ένα σπίτι. Πώς θα πουλήσουμε εμείς το δικό μας? Δεν ξέρω, τουλάχιστον να βάλουμε πολιτήριο. Το σκέφτηκα καλά. Ίσως μπορούμε να νοικιάσουμε ένα σπίτι κάτι φθηνό. Θα χρειαζόταν να σπίξουμε λίγο το ζωνάρι, αλλά το σκέφτηκα πολύ. Νομίζω πως θα ήταν καλό και για τους δυο μας και για τους τρεις μας. Τους τρεις μας? Ναι. Τους τρεις μας. Ωραία, αυτά είχαμε για σας σήμερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα.